Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η κυβέρνηση έπρεπε ήδη να έχει φύγει. Έπρεπε να έχει φύγει για τα χιλιάδες παιδιών του ελληνικού λαού που έγιναν μετανάστες, τις χιλιάδες των γερόντων που τους έκλεψαν τις συντάξεις, για τις ανεξάντλητες ουρές των αστέγων και των συσιτίων που θυμίζουν μεταπολεμικές εποχές, για την πλήρη υποταγή στο σύστημα των εθνικών εργολάβων και την αιματηρή για το λαό υποδούλωση της στην τόπια και διεθνή τραπεζική ολιγαρχία, αλλά και στους υποτιθέμενους αλληλέγγυους εταίρους. Μια κυβέρνηση που βάφτισε τη φορολεηλασία πατριωτικό καθήκον, το χαράτσι εθνική αλληλεγγύη, την απόλυση και την ανεργή εφεδρεία, το ξεπούλημα του δημόσιου πλούτου αξιοποίηση και τον εργασιακό μεσαίωνα επανεκκίνηση. Ένας ολόκληρος λαός στιβαγμένος στα έγκατα της ανέχειας, με τις πιο αδύναμες και ευάλωτες ομάδες του πληθυσμού καταδικασμένες σε συνθήκες κοινωνικού αποκλεισμού. Αυτός όμως ο λαός θα δώσει και την οριστική λύση και η ώρα τούτη δεν αργεί. Η καταψήφιση του κρατικού προϋπολογισμού του 2015 είναι η πλέον καθαρή και έντιμη πολιτική επιλογή για εμάς τους ανεξάρτητους Έλληνες. Αυτός ο προϋπολογισμός θα αναθεωρηθεί από τη νέα Βουλή που θα προκύψει σύντομα από τις εθνικές εκλογές που έρχονται. Ευχαριστώ.